Γεια σας παιδιά, και σήμερα θα σας δείξω πώς να κάνετε διάφορα παιχνίδια hack. Στην αρχή παίρνουμε Google, γράφουμε το Lucky Patcher, αυτό που βλέπετε το πρώτο, το πατάτε, μπαίνετε αυτό στο πρώτο, και πατάτε download free, ok, και περιμένω. Το μεταξύ εγώ δεν το κουνάω με το δάχτυλο, το κουνάω με αυτό το πράγμα, αυτή την πένα. Είναι της μαμάς μου, αλλά το δάνεισα να μην χτάρω το τηλέφωνο ή κάτι. Πατάμε άνοιγμα, κατάσταση, δεν είχε δημιουργηθεί. Εσάς θα βγει άνοιγμα, πατάτε, επειδή εγώ το έχω δεν έχει κατεβαστεί, θα σας βγει αυτό το πρόσωπο. Εσάς θα φορτώνει για λίγα λεπτά και μετά που θα φορτώσει ψάχνει παιχνίδια, ας πούμε το Zombie Catcher, μπορείτε και αυτό να χακάρετε. Και τώρα θα σας δείξω τι πρέπει να κάνετε για να κάνετε ένα hack. Βασικά είναι πολλά εύκολο, το έχω μάθει από μόνος μου, χωρίς να δω από το YouTube ή να μου δείξει κανένας. Ένα λεπτό περιμένετε. Αν βλέπετε λίγο πιο φωτεινά είναι επειδή έχω ανάψει το φως. Και τώρα πώς να χακάρουμε ένα παιχνίδι. Στην αρχή μπαίνουμε το παιχνίδι που θέλουμε να χακάρουμε, αλλά όχι Clash of Clans, Clash Royale. Αυτά τα έχουν κάνει έτσι ώσπου κανένας να μην μπορέσει να τα χακάρει. Μπαίνουμε στο πρόγραμμα που θέλουμε να χακάρουμε και μετά πατάτε άνοιγμα μενού των Patcher. Πατάτε το πρώτο τελευταίο APK Rebuild for In-App and Level Emulator. Αυτό εδώ. Πατάτε ανοικοδομήσει εφαρμογής και περιμένετε ώσπου να γίνει. Και κάτι, όταν γίνεται αυτό το πράγμα, η φόρτωση για να χακάρει, δεν αγγίζετε πουθενά. Το τηλέφωνο δεν θα σταματήσει και να μην ξαναρχίσετε από την αρχή. Θα σας πιάσει λίγα λεπτά ώσπου να γίνει το hack, αλλά δουλεύει τόσο καλά ώσπου μπορείς να χακάρεις ένα παιχνίδι που θέλεις να τα έχεις όλα. Αλλά εγώ το Zombie Catchers δεν το χακαρίσκω. Να παίζω τουλάχιστον ένα παιχνίδι που είναι χωρίς hack, και έτσι μπορείς να μάθεις να παίζεις καλύτερα από το χακαρισμένο, παρόλο που έχει και πιο δυνατά πράγματα. Τώρα σχεδόν έγινε και πατάτε όχι το OK, πηγαίνετε στο αρχείο, μετά θα σας βγει αυτό το πράγμα, πατάτε επάνω, μετά πατάτε το δεύτερο αυτό εδώ, πατάτε Unistar και μετά εγκατάσταση.
η ώρα 7:50 κοντεύει να ανοιχτώσει. Πατάτε άνοιγμα. Τι έχω εδώ. Τι είναι. Ένα λεπτό. Ήταν πάνω στη κάμερα. Αυτό δεν θα σας βγει, απλώς εμένα είχε βγει. Επειδή έχω κατεβάσει το Avast Security που με προστατεύει από τα virus βασικά, όπως τα λένε. Να με λένε Μιχάλης TV. Αν πείτε επειδή γράφω τόσο αργά, επειδή είμαι με αυτή την πένα και μια πατάει και μια δεν πατάει. Τι είναι αυτό. Είναι από το φως και χτυπάει εδώ στη κάμερα. Εδώ. Ακριβώς, και αυτό γίνεται. Ναι. Αυτό γίνεται. Τέλος. Οκ. Πηγαίνουμε μαγαζί. Και δεν πατάτε τίποτα και πατάτε μόνο ναι και κοιτάτε. Θα το ξανακάνω να είναι πιο ρεαλιστικό. Όπως βλέπετε έχω τόσα λεφτά. Κοιτάτε τώρα. Έχουν γίνει περίπου 3 μηδενικά. Περίπου 10 εκατομμύρια. Πάω να αγοράσω αυτοκίνητα. Καλά. Lamborghini. Εγώ πάντως θα αγοράσω το πιο δυνάμενο. Bugatti. Τι είναι αυτό. Πηγαίνουμε πίσω. Κάνουμε το καλύτερο μας αυτοκίνητο. Τι έχω βάλει αυτό το ψώνιο. Bugatti. Το έχουμε αγοράσει το Bugatti. Αν δεν ξέρετε, το Bugatti είναι το πιο γλίγορο αυτοκίνητο του κόσμου. Αγοράσουμε αυτό. Είναι Ferrari, δεν ξέρω. Εδώ. Βλέπετε. Αυτό μου άρεσε. Αυτό δεν σπάει. Lamborghini, φίλε. Αυτοκινητάρες. Αυτό είναι σαν τάγκ. Αυτό είναι άσχημο. Αυτό είναι καλό.
καλό, άσχημο αλλά το αγοράζω, καλό sport car, καλό λεωφορείο, καλό τρακ, καλό. Αυτά ήταν και πάμε να αγοράσουμε την καλύτερη αρένα. Θα βάλω το αυτοκίνητο αυτό θα το βάλω. Λοιπόν, αυτό ήταν το παιχνίδι, αυτό ήταν το πρόγραμμα. Παρακαλώ κατεβάστε το, βοηθάει πάρα πολύ σε αυτούς που θέλουν να δουν πόσο καλά είναι τα πράγματα που έχουν και πόσο ακριβά. Και παρακαλώ μην ξεχάσετε να μου βάλετε like και να μου κάνετε subscribe στο κανάλι. Εδώ είναι ο Μιχάλης Μονατίδης, το κανάλι μου ονομάζεται Μιχάλης TV, όπως γράφει κάτω. Γεια και καλές σας διακοπές για τους γυμναστές και τους λυκαίους.